Ευχαριστώ θερμά που βρίσκεστε σήμερα εδώ. Ως πρόεδρος του Συλλόγου Επαγγελματιών και Βιοτεχνών Επανομής, είναι τιμή μας να διοργανώνουμε μια ημερίδα που αγγίζει 3 λέξεις που δεν είναι απλώς θεματολογία, αλλά είναι καθημερινότητα. Εργασία, συνεργασία και κοινωνική συνείδηση. 3 έννοιες που σήμερα καθορίζουν όχι μόνο το πώς δουλεύουμε, αλλά και το πώς στεκόμαστε ως κοινωνία. 3 έννοιες που αγγίζουν όλους μας. Τον επαγγελματία, τον εργαζόμενο, τον καταναλωτή, τον γονιό, τον νέο που ψάχνει το μέλλον του. Ζούμε σε μια εποχή που η πραγματικότητα αλλάζει πολύ γρήγορα. Οι συνθήκες στην εργασία, οι απαιτήσεις, η αγορά, οι σχέσεις μας μεταξύ μας. Και όσο αλλάζουν αυτά, τόσο πιο σημαντικό γίνεται να μιλάμε, να ενημερωνόμαστε και πάνω απ' όλα να συνεργαζόμαστε. Απόψε δεν θα ακούσουμε θεωρίες, θα ακούσουμε πραγματικές εικόνες της κοινωνίας μας, όπως παρουσιάζονται μέσα από 3 διαφορετικές αλλά συμπληρωματικές οπτικές της εργασίας. Θέλω πραγματικά να ευχαριστήσω που βρίσκονται εδώ, γιατί η γνώση που θα μοιραστούν δεν είναι απλώς ακαδημαϊκή ή θεωρητική, είναι χρήσιμη, είναι εφαρμόσιμη και είναι αυτό που λείπει πιο πολύ σήμερα. Καθαρός λόγος, χωρίς επεκφυγές. Έτσι, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε με το πρώτο σκέλος της ημερίδας μας και καλώ τον πρώτο ομιλητή, τον Καρδαγλή Θανάση, να μας μιλήσει για την εργασία και ό,τι αυτό περιέχει. Πριν από αυτό, θα κάνω μια παρένθεση, να σας πω μερικά πράγματα του τι θα είναι το κομμάτι που θα μιλήσει ο ομιλητής ο πρώτος. Ότι στην εποχή μας και γενικότερα σε κάθε εποχή υπήρχαν αβεβαιότητες, υπήρχαν φόβοι. Πολλές γενιές έζησαν σταθερότητα, άλλες όχι. Άλλες, πολύ όπως και εμείς που είμαστε γύρω στα 35, κρίση. Οι νεότερες, απογοήτευση και έλλειψη ανταμοιβής. Και εμείς όλοι κάπου στη μέση, λοιπόν τώρα πλέον, παλεύουμε να σταθούμε. Η εργασία σήμερα δεν είναι μόνο οικονομικό ζήτημα, αλλά είναι ζήτημα αξιοπρέπειας. Είναι το αίσθημα ότι οι κόποι σου πιάνουν τόπο. Είναι το δικαίωμα να μπορείς να ζήσεις στον τόπο σου. Ας συνεχίσουμε με την ομιλία του Θανάση Καρδαγλή πάνω στην εργασία και θα συνεχίσουμε. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Καρδαγλής Αθανάσιος, είμαι καθηγητής μαθηματικών και πληροφορικής και τα τελευταία 10 χρόνια εργάζομαι στον ιδιωτικό τομέα. Καταρχήν, να ευχαριστήσω το Σύλλογο Επαγγελματιών και Βιοτεχνών της Επανομής και εσάς που ήρθατε εδώ. Εύχομαι να έχουμε μια επικοδομητική συζήτηση. Τώρα, ο τίτλος για την εργασία ακούγεται πολύ γενικός και προφανώς δεν μπορεί να καλυφθεί μέσα σε μια ημερίδα ή μέσα σε μια συζήτηση ή μέσα σε μια τοποθέτηση λίγων λεπτών. Αυτό που θα προσπαθήσω εγώ να κάνω είναι από τη δική μου οπτική γωνία ως καθηγητής, ως ένας άνθρωπος που συναναστρέφουμε καθημερινά με νέους, νέες και τους γονείς τους, να δώσω μια οπτική το τι σημαίνει για τις νέες γενιές, βάζοντας και εμάς μέσα, αλλά και για τις παλιότερες γενιές, η εργασία και η συνείδηση που έχουμε για την εργασία. Προφανώς, για να βάλει κάποιος αυτή τη συσχέτιση, θα έπρεπε να αναφερθεί σε ιστορικά γεγονότα, τα οποία θα έπρεπε να τα αναλύσει με βάση την πολιτική κατάσταση που υπήρχε στη χώρα ή στις χώρες. Δεν θα το κάνω αυτό, δεν είναι και η ιδιότητά μου, δεν θέλω να σας κουράσω. Επιλέγω και έχω επιλέξει ένα πιο βιωματικό τρόπο, θέλοντας να πω ότι οι παλιότερες γενιές είχαν μια αντίληψη για την εργασία ως μια σταθερότητα, μια διέξοδο να στήσω τη ζωή μου, να κάνω το κομπόδεμά μου, να δημιουργήσω περιουσία και όχι μόνο, να βοηθήσω και μετέπειτα τις νέες γενιές, τα παιδιά μου, να χτίσουν, να κάνουν τα πρώτα ξεκινήματά τους. Πολλές φορές έχω ακούσει από γονείς, ίσως και τους δικούς μου, αλλά και τον μαθητό μου, ότι έλα μωρέ τι να κάνουμε, έτσι είναι, δουλειά είναι και πάμε παρακάτω. Απ' την άλλη μεριά, ο νέος, η αντίληψη που έχει για την εργασία είναι τελείως διαφορετική. Έχει σίγουρα εργασιακή συνείδηση,
ξέρει που βαδίζει, ξέρει ποιες είναι οι συνθήκες εργασίας που κρατούν τα τελευταία χρόνια στη χώρα μας και παρόλα αυτά κάποιοι από εμάς επιλέγουν να βρίσκονται στον τόπο τους, να στηρίζουν την τοπική τους κοινωνία μέσα από την εργασία τους. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Δεν είναι λίγες οι φορές, ειδικά τα τελευταία χρόνια, που οι μαθητές μου 1 ή 2 μήνες πριν από τις πανελλαδικές εξετάσεις έχουν περισσότερο άγχος για το αν θα βρουν μια δουλειά το καλοκαίρι για να μπορέσουν να καλύψουν τα βασικά έξοδα για το νέο ξεκίνημά τους, παρά το πώς θα πάνε στις εξετάσεις πανελλαδικές. Έχουν συνέστηση και ξέρουν πολύ καλά ότι αυτό που θα αντιμετωπίσουν απέχει πάρα πολύ από αυτό που θα θέλανε να έχουν και δυστυχώς γίνονται μάρτυρες καταστάσεων, γιατί κρατάω επαφές με τους περισσότερους από αυτούς και ως φοιτητές, όπου αντιμετωπίζουν υπερορίες, μαύρα μεροκάματα, κακές συνθήκες εργασίας. Παρ' όλα αυτά επιμένουν και θέλουν να το δοκιμάσουν. Επομένως, η εργασιακή συνείδηση υπάρχει, αλλά είναι άλλοι παράγοντες οι οποίοι καθορίζουν αυτοί και μάλιστα τις περισσότερες φορές είναι οι πιο σκληρές συνθήκες που τους οδηγούν να έχουν μια αποστρέφεια. Αυτή η αποστρέφεια μπορεί να οδηγήσει στην αλλίωση του εργαζόμενου και δι' του νέου εργαζόμενου με την ίδια την εργασία. Θέλω να πω ότι τους αποξενώνει με την ίδια την εργασία, δεν τους ενδιαφέρει από ένα σημείο και μετά το αντικείμενο αυτό καθ' αυτό. Το θεωρούν σαν μια διεκπαιρετική διεργασία μέσα στην ημέρα τους. Δεύτερον, αποξενώνονται από τους ίδιους συναδέλφους, δεν συζητούν, δεν συμμετέχουν στις συλλογικότητες, θεωρούν ότι μπορούν μόνοι τους να τα καταφέρουν και τρίτον όλο αυτό δημιουργεί αποξένωση από τον ίδιο τους τον εαυτό. Δηλαδή γίνονται εσωστρεφείς, κλείνονται στον εαυτό τους και αυτό έχει βέβαια και κοινωνικές συνέπειες για αυτούς, πέρα από τις οικονομικές συνέπειες που μπορούν να έχουν. Η νέα γενιά είναι μια γενιά η οποία έχει μεγάλη ψυχική φθορά. Είναι μια γενιά η οποία εργάζεται δυσανάλογα τις περισσότερες φορές σε ώρες και ανταμοιβή. Είναι μια γενιά η οποία κάνει σκόντο πάρα πολλές φορές στα θέλω της και δεν εννοώ μόνο τα καταναλωτικά θέλω, στα θέλω της ζωής, για το πώς θα χτίσουν τη ζωή τους, πού θα τη χτίσουν αυτή τη ζωή τους, κάτω από ποιους όρους, συνεχίζοντας να ελπίζουν. Είναι μια γενιά η οποία καταλήγει εν τέλει να θεωρεί ότι έχει μόνο υποχρεώσεις και κανένα δικαίωμα. Βέβαια, από την άλλη πλευρά, είναι και μια γενιά η οποία έχει την τάση να μην συνεργάζεται. Έχει την τάση να μην συνομιλεί με τους ίδιους ή με παρόμοιους ανθρώπους που βρίσκονται στην ίδια φάση. Έχει την τάση να θεωρεί ότι ο ατομικισμός είναι ο πιο εύκολος και πιο ίσως επικοδομητικός δρόμος που πρέπει να ακολουθήσουν. Κατά τη δική μου την άποψη, αυτό είναι λάθος. Παρ' όλα αυτά, όλη αυτή η αποξένωση που δημιουργείται από το κομμάτι της εργασίας δημιουργεί τους νέους να παίρνουν, ή μάλλον βάζει τους νέους να παίρνουν κάποιες αποφάσεις οι οποίες λίγο πολύ όλοι μας, είτε στο οικογενειακό μας περιβάλλον, είτε σε κοντινούς φίλους, είναι οι εξής. Θα φύγω στο εξωτερικό, οπότε θα πάρω όλες μου τις γνώσεις και όλη μου την εμπειρία για να πάω να τις βάλω σε μια άλλη αγορά εργασίας, είτε θα επιμείνω εδώ μέχρι τελικής πτώσεως και θα έχω αποτελέσματα όπως είναι το εργασιακό burnout. Δηλαδή να είμαι απομονωμένος, κουρασμένος ψυχικά και πνευματικά, πολλές φορές να είμαι χρεωμένος και να μην έχω καν τη διάθεση, τον χρόνο να μοιραστώ με τους ίδιους μου τους γονείς την κατάσταση την οποία βιώνω. Υπάρχει ένας όρος, λέγεται πρεκαριάτο, χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά το 1980 και ήθελε να περιγράψει, θα έλεγε κανείς, το παγκόσμιο φαινόμενο, μια καινούργια κοινωνική ομάδα ή αν θέλετε μια κοινωνική τάξη, η οποία απαρτίζεται από νέους που είναι πάρα πολύ υψηλά εξειδικευμένοι, κάτοχοι master, κάτοχοι PhD, οι οποίοι αμφιταλαντεύονται μεταξύ της ανασφάλειας, της ανεργίας και της περιτροπής εργασίας, μπορούμε να πούμε. Δηλαδή, ενώ δουλεύουν, δεν έχουν 100% κάλυψη ή αν θέλετε παροχή σε αυτά που θα μπορούσαν να έχουν,
ασφάλεια, για παράδειγμα. Δεν είναι λίγοι οι γνωστοί και φίλοι, ακόμη και αναπληρωτές καθηγητές ή παιδαγωγοί, όταν τελειώσει το σχολικό έτος, αναγκάζονται πολλές φορές τα καλοκαίρια να πορευτούν είτε ανασφάλιστοι, είτε να κάνουν κάτι άλλο για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Είναι τα μέλη μάλλον αυτής της ομάδας είναι αυτοί οι οποίοι μέσα από την εργασία τους δεν μπορούν να δώσουν και να αποκτήσουν μια προσωπική ταυτότητα. Και σε αυτό θα ήθελα λίγο να αναφερθώ κάπως παραπάνω. Είναι μια βασική διαφορά μεταξύ των παλαιότερων γενεών και των νεότερων γενεών. Θα έλεγε κανείς ότι εάν ένας νέος πει πως θέλω να αλλάξω δουλειά και ο σκοπός μου δεν είναι μόνο το να έχω μια υψηλά αμοιβόμενη εργασία, αλλά θέλω να τοποθετηθώ ως άτομο μέσα από την εργασία μου απέναντι στο κοινωνικό σύνολο, τότε μπορεί να ακούσει τι είναι αυτά που λες, είναι πολυτέλεια αυτό που ζητάς, συνέχισε να κάνεις αυτό που κάνεις και όλα θα φτιάξουν. Και το βλέπω πάρα πολύ συχνά από γονείς οι οποίοι συναναστρέφονται μαζί μου και λένε ότι εγώ, ας πούμε, το παιδί μου θέλω να γίνει, για παράδειγμα, στρατιωτικός ή θέλω να γίνει αστυνομικός ή θέλω να γίνει πυροσβέστης. Από την άλλη πλευρά, το παιδί δεν θέλει να γίνει αυτό το πράγμα, γιατί δεν μπορεί να τοποθετηθεί στο κοινωνικό σύνολο. Δεν τον εκφράζει, δεν θέλει να έχει αυτό τον κοινωνικό ρόλο. Παρ' όλα αυτά, η ανασφάλεια που έχει καθοδηγηθεί όλα αυτά τα χρόνια της κρίσης, αν θέλετε, οδηγεί πολλές φορές τους μαθητές να κάνουν σκόντο και να βάζουν σαν προτεραιότητα τα θέλω των γονιών τους. Βέβαια, μετέπειτα δεν είναι λίγα τα παραδείγματα τα οποία παρατάνε αυτές τις δουλειές γιατί δεν αισθάνονται καλά. Δεν είναι λοιπόν πολυτέλεια το να αισθάνεται ένας εργαζόμενος ότι μέσα από τη δουλειά του δίνει ή παίρνει, αν θέλετε, προσωπική ταυτότητα. Δεν είναι πάντα αυτός ο σκοπός η αμοιβή. Προφανώς, γιατί είναι ένα εργαλείο, αλλά θα πρέπει σιγά σιγά και οι γονείς να θεωρήσουν ότι η εργασία δεν είναι μια διεκπαιρεωτική κατάσταση της καθημερινότητας και μόνο. Είναι πολλά περισσότερα πράγματα. Έχει να κάνει με την καλλιέργεια, έχει να κάνει με τα ερεθίσματα, έχει να κάνει με το πόσο προσφέρω στη γειτονιά μου, στον τόπο μου και κατ' επέκταση, αν θέλετε, στη χώρα μου κατά κάποιο τρόπο. Βέβαια, σε αυτήν την κατάσταση, δηλαδή στο να υπάρχουν αυτές οι διαφορετικές αντιλήψεις, παίζει σημαντικό ρόλο και το κομμάτι του κοινωνικού αυτοματισμού. Τι είναι ο κοινωνικός αυτοματισμός? Ο κοινωνικός αυτοματισμός δεν είναι μια κατάσταση, δεν είναι μια τάση που έχει η κοινωνία όπως και να έχει. Είναι μια μεθόδευση. Είναι μια μεθόδευση η οποία χρησιμοποιείται πολλές φορές είτε από το ίδιο το σύστημα, είτε από το ίδιο το κράτος ή ακόμη και από τα ίδια τα αφεντικά για να δημιουργήσουν, ας πούμε, από προσανατολισμό μέσα στους εργαζόμενους. Γνωρίζοντας ότι ειδικά οι νέοι έχουν αποστροφή από τη συνεργασία και τη συνομιλία. Γνωρίζοντας ότι οι νέοι θεωρούν ότι δεν μπορούν να πετύχουν όλοι μαζί, αλλά κυρίως μόνος του ο καθένας. Παραδείγματα κοινωνικού αυτοματισμού μπορούμε να δώσουμε πάρα πολλά. Μας βοηθάει και λιγάκι η χώρα μας σε αυτό το κομμάτι. Ιστορικά, αν θέλετε, μπορούμε να αναφερθούμε ότι ο κοινωνικός αυτοματισμός αποτέλεσε ένα από τα πιο σημαντικά εργαλεία του Χίτλερ, όπου κατάφερε να πει στην τότε εργατική τάξη της Γερμανίας ότι για όλα αυτά είναι οι μειονότητες. Δηλαδή, για την σκληρή οικονομική κατάσταση που είχε επέλθει τότε το γερμανικό κράτος, δεν έφταιγαν οι πολιτικές που ασκούνταν, αλλά κυρίως οι μειονότητες. Οι Εβραίοι, οι Αθήγανοι, οι ομοφυλόφιλοι και όλα τα σχετικά. Πλέον, στις μέρες μας, ο κοινωνικός αυτοματισμός διαχέεται, αν θέλετε, πάρα πολύ γρήγορα για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι ότι ο νέος, έχοντας αυτή την αποστροφή, έχοντας στο μυαλό του το πώς θα επιβιώσει σε καθημερινό επίπεδο, δεν ενημερώνεται, οπότε δεν έχει μια ολική εικόνα για το τι συμβαίνει, άρα ίσως να μην καταλαβαίνει τι τον συμφέρει πραγματικά ή όχι. Αυτό το κάνει και μη ενεργό πολίτη και κυρίως μη ενεργό εργαζόμενο. Από την άλλη πλευρά έχουμε τα social media, τα οποία έχουν μπει για τα καλά στις ζωές μας. Έχουμε τόσο γρήγορη και βίαιη πρόσβαση στην πληροφορία, η οποία κατά τα άλλα χάνει την ίδια της την αξία. Θέλω να πω ότι όταν δέχομαι πάρα πολύ γρήγορα και πάρα πολύ έντονα πληροφορίες,
δεν μπορώ να καταλάβω πόσο αξία έχει αυτή η πληροφορία, άρα κατ' επέκταση δεν μπορώ να τη ζυγίσω, άρα κατ' επέκταση θα έλεγε κανένας ότι αλλοιώνει τη συνείδησή μου. Και όταν αλλοιώνει τη συνείδησή μου σαν πολίτης, αναπόφευκτα αλλοιώνεται και σαν εργαζόμενος και δεν δεν παίρνω τις πρωτοβουλίες τις οποίες θα έπρεπε να πάρω. Τώρα, οι λόγοι για τους οποίους έχουμε φτάσει σε αυτό το επίπεδο είναι πολύ παραγωγικοί, προφανώς. Δεν μπορεί να πει κανένας ότι ότι για όλα ευθύνεται ο ίδιος ο εργαζόμενος ή για όλα ευθύνεται το αφεντικό, το κακό. Είναι παραγωγικό, αλλά κυρίως ευθύνεται το ίδιο το κράτος. Γιατί το ίδιο το κράτος μπορεί να μην έχει μεριμνήσει ή να μην θέλει να μεριμνεί επίτηδες να ομαλύνει κάπως όλη αυτή την κατάσταση. Βασίζεται πάνω στην οτροπία που έχει, θεωρώ, ο νέος τα τελευταία χρόνια, ότι δεν θα πάρω την πρωτοβουλία να δημιουργήσω ή να αναγεννήσω συλλόγους, όπως γίνεται στην επαναμή τα τελευταία χρόνια. Και γενικότερα θα πρέπει οι εργαζόμενοι και οι νέοι εργαζόμενοι να συνεργάζονται και να συζητούν κυρίως ποια είναι τα προβλήματα για να βρεθεί μια κοινή λύση, όχι ολική, αλλά βήμα-βήμα για να φτιάξει κανείς την καθημερινότητά του. Θέλω να πω ότι εάν στην επανολή υπήρχε ένας κακός εργοδότης και αυτό δεν συζητηθεί, θα μπορούσε να συνεχιστεί και να διονύζεται αυτή η κατάσταση. Ερχόμενος από την πόλη της Κοζάνης, εκεί μεγάλωσα και κατοικώ τα τελευταία χρόνια, εμείς σαν παιδιά είχαμε γίνει πάρα πολύ έντονοι, ήμασταν μάρτυρες πάρα πολύ έντονα αυτού του κοινωνικού αυτοματισμού που προανέφερα. Όπως θα ξέρετε, οι περισσότεροι στην Κοζάνη εργαζόντουσαν στη ΔΕΗ. Οπότε από μικρός είχαμε και ακούγαμε μέσα στα σχολεία ότι οι ΔΕΗτζίδες, οι οποίοι είναι τεμπέληδες, παίρνουν πάρα πολλά λεφτά, δεν κάνουν τίποτα. Κανένας όμως δεν ασχολήθηκε με το ποιες είναι οι συνθήκες που ο ΔΕΗτζής δουλεύει. Κανένας όμως δεν ασχολήθηκε με τα ποσοστά καρκίνου στην περιοχή μέσα στα ορυχεία. Κανένας όμως δεν ασχολήθηκε πώς ήταν οι γονείς που δεν γύρισαν επειδή υπήρξε εργατικό ατύχημα μέσα στα ορυχεία. Ανταυτού υπήρχε αυτή η κόντρα, αν θέλετε, ότι οι δημόσιοι υπάλληλοι, οι ιδιωτικοί υπάλληλοι, οι ΔΕΗτζίδες, οι αγρότες και όλα αυτά έχουν ένα αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα είναι το σύστημα να συνεχίζει τη δουλειά του, να την κάνει πολύ καλά και ο κόσμος να διαιρείται. Και οπότε να παίρνει αποφάσεις ατομικά, να περιμένει με παρακαλυτά ή με διάφορα ρουσφέτια να βολευτεί και πάμε παρακάτω. Βέβαια, τα απόνερα αυτής της νοοτροπίας τα βλέπουμε μπροστά μας και δυστυχώς θεωρώ ότι θα τα βλέπουν και τα παιδιά μας. Αυτό ίσως είναι το πιο λυπηρό. Το τι πρέπει να αλλάξει, δεν είμαι ο αρμόδιος, προφανώς, δεν έχω κάποιο θεσμικό ρόλο. Πιστεύω όμως στον άνθρωπο, πιστεύω όμως στη συλλογικότητα, πιστεύω στην αυτοοργάνωση και στην επικοινωνία των προβλημάτων και τη συζήτηση. Σε θεσμικό πλαίσιο θα μπορούσαμε, για παράδειγμα, να πούμε ότι η επιλογή της εργασίας από τους νέους θα έπρεπε να διδάσκεται. Κατά την άποψή μου, ως καθηγητής, θα έπρεπε να είναι ένα μάθημα μέσα στα σχολεία, το οποίο θα ξεκινούσε μάλιστα από πολύ μικρή ηλικία. Και θα το έθετα και σαν παράκληση στους γονείς που βλέπω ότι μπορεί να είστε εδώ πέρα. Ο επαγγελματικός προσανατολισμός δεν είναι κάτι το οποίο ξεκινά και τελειώνει από τη συμπλήρωση μιας Α4, βάζοντας κάποια κουτάκια, απαντώντας σε κάποιες ερωτήσεις του τύπου «Όταν ήσουν μικρός, σου άρεσε προπαίδεια, ναι, μου άρεσε, άρα κάνεις για μαθηματικός». Ο επαγγελματικός προσανατολισμός θα πρέπει να έχει, κατά τη δική μου άποψη, μια πιο ολιστική προσέγγιση. Θα πρέπει τα ίδια τα παιδιά να μπαίνουν σε μια πιο πολυτεχνική, αν θέλετε, εκπαίδευση. Θα πρέπει η ελληνική κοινωνία και η ελληνική οικογένεια να αποτάξει από πάνω της ότι η χειρονακτική εργασία δεν είναι και τόσο καλή. Αν και τα τελευταία χρόνια έχουμε ακούσει σε διάφορες συζητήσεις να λένε γίνει ηλεκτρολόγος, γίνει υδραυλικός, βγάζουν λεφτά. Τώρα τελευταία έχει αρχίσει και κάπως σπάει αυτό το κομμάτι και θα πρέπει να λαμβάνονται υπόψη και οι κοινωνικές ευαισθησίες. Και εδώ έρχεται το κομμάτι της οικογένειας. Ένας εργαζόμενος δεν πάβει να είναι πολίτης.
Άρα, ένας πολίτης ο οποίος δεν έχει κοινωνικές ευαισθησίες, πώς θα επιλέξει εν τέλει τι δουλειά θα κάνει για να μπορεί να προσφέρει μέσα από την εργασία του στην ίδια την κοινωνία, στην ίδια την κοινότητα την οποία ανήκει. Ακόμη στην Ελλάδα θεωρούμε ότι ο γιατρός είναι ένα πάρα πολύ καλό επάγγελμα γιατί προσφέρει στην κοινωνία. Το ίδιο προσφέρει και ο παραγωγός, το ίδιο προσφέρει και ο ιδιοκτήτης ενός βιβλιοπωλείου, το ίδιο προσφέρω και εγώ που είμαι καθηγητής, αρκεί να νιώθεις ότι όντως αυτό το κάνεις και να σε αφήνουν να το κάνεις. Θα πρέπει λοιπόν να σκεφτούν και οι ίδιοι γονείς, γιατί για το κράτος δεν μπορεί να ξέρει τις προθέσεις του, ότι ποια κατεύθυνση θα δώσουν στα παιδιά τους, όχι μόνο το τι δεν κάναν αυτοί ή τι θεωρούν αυτοί καλύτερο για το μέλλον των παιδιών τους επαγγελματικά, αλλά κυρίως να αφουγκραστούν τις ιδιαιτερότητες των παιδιών τους, τις ευαισθησίες των παιδιών τους και προφανώς, εάν έχουν διακρίνει το ταλέντο των παιδιών τους, να τους κατευθύνουν ή να τους στηρίξουν προς αυτή την απόφαση. Με ενοχλεί πραγματικά και με αυτό θα κλείσω, δεν θέλω να σας κουράσω άλλο, ότι ο επαγγελματικός προσανατολισμός έχει γίνει μια, να μου επιτραπεί η έκφραση, πίσνα, η οποία εμφανίζεται στο προσκήνιο κυρίως μετά το πέρας των πανελλαδικών εξετάσεων, γίνεται μια η λεγόμενη αρπακτή και πάμε παρακάτω. Επειδή θεωρώ πως οι νέοι έχουν επαγγελματική ενσυνείδηση, δηλαδή παρατηρούν το πού δουλεύουν, πώς δουλεύουν, έχουν επίγνωση του τι κάνουν, βλέπουν δηλαδή ότι τα βγάζουν τσίμα-τσίμα ή δυσκολεύονται γύρω από αυτό και παίρνουν τις κατάλληλες αποφάσεις ότι θα πρέπει να το λάβουμε πολύ πιο σοβαρά όλοι μας. Το να διαλέξει κανείς δουλειά, κατά ένα μεγάλο ποσοστό, είναι να διαλέξει ζωή. Και κάπως έτσι θα τελειώσω την τοποθέτησή μου. Αυτά, δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη μέση. Πραγματικά ο λόγος ήταν πολύ περιεκτικός. Πριν προχωρήσουμε, θέλω να συνοψίσω αυτά που ανέφερε ο Θανάσης ο Καρδαγλής, γιατί κρατούσα σημειώσεις, είναι πολύ ενδιαφέρον να σας πω την αλήθεια. Θα κάνω μία παρέμβαση όσον αφορά, όχι παρέμβαση, απλά θα επαυξάνω σε μερικά πράγματα, τα οποία τα θεωρώ σημαντικά, τα οποία θέλουμε με το σωματείο μας να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και τους πολίτες και τους επαγγελματίες, ειδικά στο θέμα της εργασίας, γιατί από τη μία πλευρά ένας θέλει να δουλέψει και ο άλλος να βοηθηθεί να προσφέρει εργασία. Θα πάω λίγο στο κομμάτι το ότι δεν συνεργάζεται ο νέος και θα προσθέσω ότι όντως δεν συνεργάζεται. Δεν συνεργάζεται γιατί όμως? Γιατί ίσως, και αυτό είναι από μαρτυρίες οι οποίες έχω μιλήσει με παιδιά τα οποία τώρα ξεκινάνε να κάνουν τα πρώτα τους βήματα, είναι φοιτητές ακόμη, ίσως τους έχουν εκμεταλλευτεί. Το βλέπω πολύ συχνά. Παγιώνεται αυτή η άποψη. Για παράδειγμα, στην εστίαση, ειδικά τους θερινούς μήνες στον τουρισμό, υπάρχουν κάποιοι που είναι πολύ αξιόλογοι επαγγελματίες και υπάρχουν κάποιοι που όντως εκμεταλλεύονται. Το σημαντικό που εντάσσεται στον κοινωνικό αυτοματισμό είναι στο ότι και πάλι δεν είναι όλα τα beach bar, όλες οι καφετέριες, όλοι οι επαγγελματίες του τουρισμού, για παράδειγμα εκμεταλλευτές, επειδή σου τύχαν 5-6 οι οποίοι ήταν έτσι. Αυτό είναι ο κοινωνικός αυτοματισμός σε αυτό το κομμάτι, για παράδειγμα. Το ότι βλέπουμε κάτι, γνωρίζουμε 3 εργοδότες οι οποίοι δεν ήταν καλοί, άρα όλοι οι εργοδότες είναι χάλια. Είναι κακοί, εκμεταλλεύονται. Αυτό το ξέρετε πάρα πολύ καλά, γιατί εδώ είναι και πάρα πολλοί επαγγελματίες. Το θα φύγω στο εξωτερικό επίσης. Αυτό που με λυπεί πραγματικά είναι ότι στη δική μου τη γενιά και στις πιο προηγούμενες σχεδίαζαν οι γονείς τι δουλειά θα κάνει το παιδί του, που και αυτό διαφωνούσαν, δηλαδή να το κατευθύνει κάπου, να γίνει δικηγόρος, γιατρός, να γίνει κάτι συγκεκριμένο που θα ήταν κάτι παραπάνω από ό,τι ήταν ο ίδιος ο γονέας. Τώρα πλέον δεν τον νοιάζει. Εγώ αυτό καταλαβαίνω, δεν τον ενδιαφέρει. Και επίσης, στο άκουσμα του θα φύγω στο εξωτερικό, δεν υπήρχε τέτοια περίπτωση παλιά. Τώρα υπάρχει.
Και πραγματικά ο γονιός όχι μόνο προσπαθεί να τον κρατήσει, τον προωθεί να φύγει στο εξωτερικό για να σωθεί, για να δημιουργήσει κάτι από την αρχή, γιατί ξέρει ότι εδώ δεν μπορεί να κρατήσει καν αυτά που έχει δημιουργήσει ο ίδιος ο γονέας. Να κρατήσει αυτά που του άφησε η οικογένειά του. Και ας θυμηθούμε ότι αυτό, το να είναι διατεθειμένοι να αποχωριστούν τα παιδιά τους για να ζήσουν καλύτερα, μας θυμίζει μεταπολεμικές καταστάσεις. Που πολύ καλά ξέρουμε ότι υπήρξαν πολύ μεγάλα κύματα μετανάστευσης σε περιόδους μεταπολεμικών ή εμφυλίων κτλ. Η πληροφορία τους είναι εύκολη, από ό,τι ανέφερε ο Θανάσης. Και το πρόβλημα είναι ότι πλέον λόγω της εύκολης πληροφορίας, ειδικά του social media, συνήθως ακούμε κάποιον μέντορα που μας λέει μια πληροφορία δεν κάνει να τρώω λάχανο. Το πιστεύω και αρχίζω να μην τρώω λάχανο. Αυτά είναι τα φίλτρα μας πολλές φορές και εκεί πρέπει να αρχίσουμε να ψαχνόμαστε, να συμμετέχουμε, να διαβάζουμε και επίσης το πιο σημαντικό είναι να συμμετέχουμε σε συλλογικά σχήματα, να ακούμε απόψεις, γιατί οι απόψεις είναι αυτό που θα μας κάνει να μας δώσουν κίνητρο ώστε να μπορέσουμε να ψαχτούμε κι εμείς περισσότερο. Όποιος μας πιάσει αδιάβαστο, θα πρέπει να διαβάσουμε, κατά κάποιο τρόπο να ενημερωθούμε σωστά, τεκμηριωμένα, για να πούμε κι εμείς τη δική μας άποψη. Αλλιώς δεν θα έχουμε ποτέ άποψη. Πολιτισμός, διασκέδαση, ανέφερε, είναι πολυτέλεια. Και όντως είναι πολυτέλεια πλέον. Στη συνέχεια, ότι ο δημόσιος υπάλληλος θεωρούνταν πάντα τεμπέλης, θεωρούνταν πάντα ότι πληρωνόταν απλά και καθόταν. Ο ελεύθερος επαγγελματίας, που είναι ο δικός μας κλάδος, είναι κλέφτης, εκμεταλλευτής. Ο δάσκαλος στο σχολείο, άσχος. Πάει στο σχολείο και τι πάει, δεν κάνει τίποτα. Συμβαίνει πάρα πολύ συχνά και υπήρχε και στη δική μας εποχή. Αλλά εγώ θα τονίσω ότι ειδικά στις μέρες μας οι δάσκαλοι είναι όλοι πολύ πιο μορφωμένοι από τους δικούς μας δασκάλους, γιατί πέρασαν στη σχολή τους με 18.000 ώρες οι σημερινοί δάσκαλοι και καταντάνε να παίρνουν ένα πενιχρό μισθό και έχουν απαιτήσεις οι πάντες να κάνουν την καλύτερη δυνατή δουλειά για τα παιδιά. Το κάνουν. Σας διαβεβαιώ ότι το κάνουν και με το παραπάνω. Και τα χρήματα που παίρνουν είναι ένας πενιχρός μισθός, όπως ανέφερα. Το μόνο άλλο που έχω σημειώσει είναι το γίνει ηλεκτρολόγος, θα βγάλεις φράγκα. Εδώ προσωπικά θα σας πω ότι ήμουν ηλεκτρολόγος, προέρχομαι οικογένεια που ο πατέρας μου ήταν ηλεκτρολόγος, ξεκίνησα να το κάνω, φράγκα δεν βγάζεις. Το σημαντικό είναι ότι ζεις, ότι είναι αξιοπρεπές επάγγελμα, ότι ναι, να ξεκινήσει κάποιος να κάνει τεχνικά επαγγέλματα, αλλά φράγκα και πλούσιος δεν γίνεσαι. Γιατί έχει πάρα πολλή δουλειά, πάρα πολλή υδρότα, ωράρια μηδέν, αλλά ζεις αξιοπρεπώς. Αυτά από μένα σαν περίληψη της ομιλίας του Θανάση. Θα συνεχίσουμε τώρα με τη συνεργασία ή με την κοινωνική συνείδηση. Με τη συνεργατικότητα καλύτερα, στη συνέχεια της εργασίας. Με τη Χριστίνα Κλεισιάρη, η οποία είναι διδάκτορ του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Χριστίνα, μπορείς να κάνεις μια μικρή παρουσίαση στον εαυτό σου και μετά να ξεκινήσεις. Ευχαριστώ. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Αρχικά ευχαριστώ πάρα πολύ το ΣΕΒ Επανομής και ιδιαίτερα τον Νίκο Τζιούλα για το κάλεσμα σήμερα. Είμαι Χριστίνα Κλεισιάρη. Είμαι διδάκτορας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Δουλεύω σαν ερευνήτρια στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, στο Εργαστήριο Αγροτικής Οικονομίας και Καταναλωτικής Συμπεριφοράς. Και ταυτόχρονα κάνω μαθήματα στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, στο τμήμα Γεωπονίας, στην κατεύθυνση Αγροτικής Οικονομίας και ασχολούμαι κυρίως με θέματα marketing, έρευνας καταναλωτικής συμπεριφοράς και αγροτικής κοινωνιολογίας. Λοιπόν, σήμερα θέλω να σας μιλήσω για το κομμάτι των συμμετοχικών προσεγγίσεων και το πώς ουσιαστικά καλούμαστε και είμαστε υποχρεωμένοι, αν θέλουμε να λύσουμε οποιοδήποτε πρόβλημα, όχι μόνο απαραίτητα στον αγροτικό τομέα, σε όλο το επιχειρήν, σε όλο το κλάδο του επιχειρήν,
θα πρέπει να εμπλέξουμε όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, να τους φέρουμε σε ένα τραπέζι, να τους φέρουμε σε μια κοινή συζήτηση. Και θέλω να σας δείξω με ποιον τρόπο πρακτικά μπορούμε να κάνουμε κάτι τέτοιο. Αρχικά, θα προχωράω αυτά, δεν θέλω να σας κουράσω. Έχω έναν ορισμό το τι είναι συμμετοχική προσέγγιση. Είναι ακριβώς αυτό που σας είπα, ότι προσπαθούμε να εμπλέξουμε όλα τα μέρη, ώστε να λάβουμε οποιαδήποτε απόφαση αφορά την επιχείρησή μας. Και εκεί που θέλω κυρίως να σταθώ είναι ότι πρέπει να λάβουμε πάρα πολύ υπόψη τον καταναλωτή και να βάλουμε στο επίκεντρο τον καταναλωτή. Για ποιο λόγο? Γιατί για να υπάρχει προσφορά πρέπει να υπάρχει ζήτηση. Πρέπει να κατανοήσουμε τι θέλει ο καταναλωτής από εμάς. Και πώς θα το κάνουμε αυτό? Το λάθος που γίνεται τις περισσότερες φορές στο κομμάτι των επιχειρήσεων και που κάνουν οι περισσότεροι επιχειρηματίες, αν θέλουν βέβαια, γιατί αυτό έχουν μάθει να κάνουν, είναι να εξετάσουν την καταναλωτική συμπεριφορά στο στάδιο της αγοράς. Είναι το ροζ κυκλάκι με το καρότσι. Τι εννοώ? Βλέπουμε τι φεύγει από το ράφι. Μετράμε με νούμερα, με αριθμούς, με συχνότητες κατανάλωσης, τι αγοράζει ο καταναλωτής και τι φεύγει από πόσα χρήματα διαθέτει μάλλον για να το αποκτήσει. Όμως, κανονικά, θα πρέπει να λάβουμε υπόψη τις καταναλωτικές απόψεις και τους παράγοντες που επηρεάζουν τους καταναλωτές σε όλα τα στάδια της αλυσίδας αξίας. Τι είναι η αλυσίδα αξίας, θα μου πείτε? Η αλυσίδα αξίας είναι αυτό που λένε από το χωράφι στο ράφι. Και όλα τα στάδια που υπάρχουν ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Οπότε πρέπει να καταλάβουμε τι συσκευασία αρέσει στον καταναλωτή, ποιο είναι το μέγεθος της περιβαλλοντικής συνείδησης ή ποια είναι η σχέση του με τα ψηφιακά μέσα με τις τεχνολογίες, πόσο εξοικειωμένος είναι, για παράδειγμα, με τη χρήση application, με τη χρήση εφαρμογών. Κατά πόσο χρησιμοποιεί αυτά τα εργαλεία για να πραγματοποιήσει τις αγορές του. Κάνει, ας πούμε, αγορές από φυσικό κατάστημα ή επιλέγει και κάποιο ηλεκτρονικό. Όλα αυτά πρέπει να τα λάβουμε υπόψη και με ποιον τρόπο γίνεται αυτό? Παραδοσιακά, κάναμε κυρίως ποιοτικές μεθόδους, χρησιμοποιούσαμε ποιοτικές μεθόδους για να κατανοήσουμε την καταναλωτική συμπεριφορά. Οι μέθοδοι ήταν κυρίως μέσω συνεντεύξεων και focus group, δηλαδή μαζεύαμε, ας πούμε, ένα μερίδιο καταναλωτών, τους κάναμε κάποιες ερωτήσεις, βγάζαμε κάποια συμπεράσματα. Okay. Επίσης υπάρχουν και κάποιες ποσοτικές μέθοδοι, όπως Google Forms. Φαντάζομαι οι περισσότεροι από εσάς σας έχει τύχει κάποια στιγμή να σας στείλουν ένα ερωτηματολόγιο, να το συμπληρώσετε μέσω Google Forms, να απαντήσετε κλπ. Συλλέγουμε με αυτόν τον τρόπο δεδομένα και βγάζουμε κάποια συγκεκριμένα συμπεράσματα. Πλέον, οι περισσότερες επιχειρήσεις χρησιμοποιούν και κάποια τεχνολογικά εργαλεία, όπως είναι Instagram Insights, TikTok Analytics, Facebook Analytics και ούτω καθεξής. Όλα αυτά τα εργαλεία, ξαναλέω, είναι πάρα πολύ χρήσιμα για τις επιχειρήσεις, μας δίνουν πολύ σημαντικά δεδομένα. Εδώ σας έχω κάποιες φωτογραφίες, ας πούμε, από το Brandwatch και με ποιον τρόπο, ας πούμε, συλλέγονται δεδομένα, βγαίνουν κάποια αποτελέσματα και μπορεί να είναι πάρα πολύ χρήσιμα για μια επιχείρηση. Σας έχω και κάποια άλλα αντίστοιχα μοντέλα και εργαλεία που χρησιμοποιούν οι επιχειρήσεις. Όμως, ποιο είναι το αρνητικό? Ποιοι είναι οι περιορισμοί αυτών των εργαλείων? Αυτό που σας είπα πριν, κάνουμε καταγραφή και όχι ανάλυση της καταναλωτικής συμπεριφοράς. Τι εννοώ ανάλυση καταναλωτικής συμπεριφοράς? Εννοώ ότι πρέπει να κατανοήσουμε ποιοι είναι οι παράγοντες από το εσωτερικό ή εξωτερικό περιβάλλον ενός καταναλωτή όλων μας, που μας επηρεάζουν να καταλήξουμε σε μια συγκεκριμένη απόφαση. Αυτοί οι παράγοντες μπορεί να είναι ψυχολογικοί, δημογραφικοί, το φύλο και η ηλικία παίζουν απίστευτα σημαντικό ρόλο, ας πούμε, στην λήψη μιας καταναλωτικής απόφασης. Οικονομική, φυσικά, το επίπεδο εκπαίδευσης παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, αλλά ακόμα και μέσα σε μία μέρα, σκεφτείτε τον εαυτό σας. Όταν πάμε στο σούπερ μάρκετ χαρούμενοι, διαφορετικά θα λάβουμε κάποια καταναλωτική απόφαση, διαφορετικά θα ψωνίσουμε από όταν είμαστε στεναχωρημένοι, λυπημένοι και ούτω καθεξής. Οπότε η ψυχολογία
είναι ένας παράγοντας που μας επηρεάζει πάρα πολύ στο τι απόφαση θα πάρουμε και τι προϊόντα θα καταναλώσουμε. Αυτό δεν το λέω εγώ φυσικά, υπάρχουν πάρα πολλές έρευνες που το αποδεικνύουν. Λοιπόν, τώρα εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι αυτό που κάνουμε μέσω πολλών ερευνητικών προγραμμάτων και πλέον στηρίζεται σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό από την Ευρωπαϊκή Ένωση στα προγράμματα που χρηματοδοτούνται, είναι τα ονομαζόμενα living clubs. Θα σας εξηγήσω με πάρα πολύ απλά λόγια τι είναι αυτό. Στα ελληνικά η μετάφραση είναι ζωντανά εργαστήρια. Ο στόχος των ζωντανών εργαστηρίων είναι να φέρει σε ένα κοινό τραπέζι όλους τους εμπλεκόμενους φορείς που εμπλέκονται στο να λυθεί ένα συγκεκριμένο ζήτημα. Για παράδειγμα, σκεφτείτε ότι θέλουμε να λύσουμε ένα περιβαλλοντικό πρόβλημα που υπάρχει σε μια περιοχή. Ή, για παράδειγμα, να μειώσουμε τα χημικά που χρησιμοποιούνται στα χωράφια. Γιατί έχουμε εντοπίσει ότι οι καταναλωτές θέλουν λιγότερη χρήση χημικών, γιατί θέλουν να αγοράζουν, να βάζουν στο καλάθι τους πιο ασφαλή και ποιοτικά προϊόντα για αυτούς και τα παιδιά τους. Πάρα πολύ ωραία. Πώς θα πετύχουμε κάτι τέτοιο? Όταν το κόστος παραγωγής αυξάνεται πάρα πολύ, επομένως με το δίκαιο τους η παραγωγή σου λένε για ποιο λόγο να πληρώσουν περισσότερα χρήματα που είμαι αβέβαιος αν όντως θα τα αγοράσουν ή όχι οι καταναλωτές. Επομένως, τι κάνουμε λοιπόν εδώ πέρα με τα ζωντανά εργαστήρια? Τρέχουμε μία ανάλυση καταναλωτικής συμπεριφοράς, βάζουμε λοιπόν στο επίκεντρο τον καταναλωτή, αλλά μετά πρέπει να φέρουμε στο τραπέζι όλους τους εμπλεκόμενους φορείς από κάθε τμήμα της έλικας που βλέπετε στο συγκεκριμένο σχήμα. Αυτό το σχήμα ονομάζεται Quadruple Helix Model, δηλαδή είναι το σχήμα της τετραπλούς έλικας. Οπότε, για να είναι σωστός, πρέπει να καλέσω αντιπροσωπευτικό δείγμα από το κάθε τμήμα αυτής της έλικας. Δηλαδή, θα καλέσω πολιτικούς, θα καλέσω ακαδημαϊκούς ή ερευνητές, θα καλέσω φυσικά άτομα από τη βιομηχανία, θα είναι παραγωγή, θα είναι έμποροι, θα είναι επιχειρηματίες. Καλό είναι να υπάρχει κάθε ένας από όλες αυτές τις ομάδες και φυσικά το community, δηλαδή απλούς πολίτες, απλούς καταναλωτές. Όλοι αυτοί λοιπόν από την πλευρά τους θα πρέπει να θέσουν τα δικά τους ερωτήματα, τις δικές τους ανησυχίες, αλλά και να προτείνουν συγκεκριμένες λύσεις. Οι συναντήσεις λοιπόν που γίνονται σε αυτά τα ζωντανά εργαστήρια δεν θα γίνουν μόνο μία φορά. Θα δοκιμαστεί η λύση που θα προταθεί, που θα προκύψει από τη συζήτηση και τη συμμετοχή όλων αυτών των εμπλεκόμενων φορέων. Οπότε δεν θα είναι απόφαση που θα πάρει ένας επιχειρηματίας, μία επιχείρηση, ένας έμπορος, ένας παραγωγός, ένας κτηνοτρόφος ή οποιοδήποτε. Θα είναι μία απόφαση που θα έχει προκύψει από διάλογο και τη συμμετοχή όλων αυτών των εμπλεκόμενων φορέων. Θα δοκιμαστεί λοιπόν αυτή η λύση και μετά θα υπάρχει ανατροφοδότηση αυτού του συστήματος, ώστε να δούμε τι πήγε στραβά, τι πήγε σωστά, τι πρέπει να επαναλάβουμε, τι πρέπει να αλλάξουμε. Θα ξαναγίνει λοιπόν αυτός ο διάλογος, θα ξανακαλέσουμε όλους τους εμπλεκόμενους φορείς να συζητήσουν και πάλι και να προτείνουν λύσεις και διορθώσεις. Και για να γίνω πιο συγκεκριμένη, θα σας δώσω ένα πραγματικό παράδειγμα από ένα ερευνητικό πρόγραμμα που αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε εξέλιξη. Το πρόγραμμα ονομάζεται RESTful. Χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Συμμετέχουν αρκετές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο συγκεκριμένο πρόγραμμα. Και εμείς, σαν ερευνητές, με το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, έχουμε δημιουργήσει ένα τέτοιο ζωντανό εργαστήριο στην περιοχή του Νέστου. Συγκεκριμένα στη Χρυσούπολη, κοντά στην Καβάλα. Λοιπόν, εκεί, να σας κάνω μια πολύ σύντομη περιγραφή της περιοχής. Ποια είναι η κύρια καλλιέργεια που έχουν? Έχουν ακτινίδια. Έχουν πάρα πολλές εκτάσεις εντατικές με ακτινίδια. Και το πρόβλημα λοιπόν που αντιμετώπιζαν οι παραγωγοί σε αυτή την περιοχή είναι με τους επικονιαστές. Γνωρίζετε τι είναι επικονιαστές? Κάποιοι ναι, κάποιοι όχι. Επικονιαστές, να σας δώσω απλά, είναι οι μέλισσες, οι βομβίνοι, διάφορα έντομα και ζώα βέβαια, γιατί πολλά ζώα μέσω του τριχώματος τους μεταφέρουν γύρι. Τέλος πάντων, είναι όλοι οι οργανισμοί οι οποίοι βοηθούν στη γονιμοποίηση των φυτών. Οπότε, το πρόβλημα ήταν ότι με την υπερβολική χρήση χημικών στα χωράφια για να προστατεύσουν οι άνθρωποι τα κτηνίδια τους και να έχουν παραγωγή που μπορεί να καλύψει την απαιτούμενη ζήτηση από πλευράς καταναλωτών, αυτά τα χημικά λοιπόν
έδιωχναν τους επικονιαστές από την περιοχή. Με αποτέλεσμα, φυσικά, αυτό να έχει αρνητικές συνέπειες και για τα χωράφια και για τους ίδιους τους παραγωγούς, που το έβλεπαν και σε χρηματικές απώλειες, εννοείται, στο τέλος της χρονιάς. Λοιπόν, οπότε, στο συγκεκριμένο Living Lab, στο συγκεκριμένο ζωντανό εργαστήριο, ποιους καλέσαμε? Καλέσαμε τους παραγωγούς της περιοχής, καλέσαμε μελισσοκόμους, που φυσικά ήταν άμεσα εμπλεκόμενοι και οι ίδιοι, καλέσαμε πολιτικούς, καλέσαμε μέλη των συνεταιρισμών. Υπάρχουν 2 συνεταιρισμοί στην περιοχή. Φυσικά ήμασταν και εμείς ως ερευνητές για να δούμε κατά πόσο όλο αυτό το εγχείρημα είναι εφικτό. Και φυσικά καταναλωτές. Στους καταναλωτές τι κάναμε? Κάναμε μια έρευνα όπου συλλέξαμε ερωτηματολόγια για την άποψη των καταναλωτών και την προστασία των επικονιαστών. Αρχικά τους ρωτήσαμε αν γνωρίζουν τι είναι επικονιαστές και κατά πόσο θέλουν να τους βοηθήσουν, κατά πόσο έχουν φιλοπεριβαλλοντικές απόψεις. Και σε δεύτερο χρόνο, αυτό που τους ρωτήσαμε, τους καταναλωτές, είναι σε περίπτωση που προκύψει ένα προϊόν το οποίο προστατεύει λοιπόν τις μέλισσες της περιοχής, κατά πόσο είστε διατεθειμένοι να πληρώσετε για αυτό το προϊόν που θα προκύψει? Γιατί καταλαβαίνετε ότι αυτό μπορεί να αυξήσει και το κόστος παραγωγής, έτσι. Οι απαντήσεις που πήραμε ήταν πάρα πολύ θετικές. Και πολύ μεγάλο μερίδιο των καταναλωτών είναι θετικό να αγοράσει τα συγκεκριμένα προϊόντα και να αναζητήσει μάλιστα και ετικέτα πάνω στα προϊόντα που να λένε ότι αυτό το προϊόν παράχθηκε με διαδικασίες φιλικές προς το περιβάλλον και τους επικονιαστές ή για την προστασία της βιοποικιλότητας, για παράδειγμα. Επίσης, κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό που ήθελα να αναφέρω είναι ότι υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά και υπάρχει απόσταση ανάμεσα στην προθυμία ενός καταναλωτή να αγοράσει ένα συγκεκριμένο προϊόν και στην προθυμία του καταναλωτή να πληρώσει για ένα συγκεκριμένο προϊόν. Ποια είναι η διαφορά ανάμεσα σε αυτά? Θα σας πω ένα απλό παράδειγμα. Εγώ έχω προθυμία να αγοράσω μία Porsche, αλλά κατά πόσο μπορώ να πληρώσω για να την αγοράσω, για να την αποκτήσω? Οπότε πρέπει να δούμε και ποιοι είναι αυτοί οι παράγοντες που επηρεάζουν από το ένα στάδιο να καταλήξουμε στο άλλο. Δηλαδή να φτάσουμε στο σημείο να δώσουμε χρήματα για να πληρώσουμε κάτι. Οπότε εδώ αυτό που είδαμε στο συγκεκριμένο παράδειγμα είναι ότι υπάρχει προθυμία να δοθούν χρήματα για να αγοραστούν αυτά τα προϊόντα. Οπότε αυτό που γίνεται λοιπόν στον δημόσιο αυτό διάλογο που καλούμε όλους τους εμπλεκόμενους φορείς είναι πώς θα καλύψουμε όλοι μαζί συλλογικά αυτή την απέτηση των καταναλωτών. Λοιπόν, οπότε η διαδικασία ποια είναι? Είναι συλλέγω τα δεδομένα, σχεδιάζω μία συγκεκριμένη λύση και μία συγκεκριμένη στρατηγική. Ποτέ δεν πάω μόνος μου. Ξανααξιολογώ, επαναξιολογώ και κάνω μία αναπροσαρμογή των στόχων μου, ώστε να καταλήξω σε μία βελτιωμένη στρατηγική που είναι εφαρμόσιμη. Κλείνοντας λοιπόν, θέλω να σταθώ και να μείνουμε σε 4 βασικές λέξεις. Συλλογή αξιόπιστων δεδομένων, αξιόπιστων και σωστά αξιόπιστων δεδομένων και αντιπροσωπευτικών, ώστε να μην αναφερόμαστε μόνο σε ένα συγκεκριμένο group καταναλωτών, αλλά τα αποτελέσματα που θα προκύψουν να αφορούν το σύνολο αυτών. Συνδυασμός δικτών υγείας, βιωσιμότητας, ασφάλειας των τελικών προϊόντων, ανάλογα τι απαιτήσεις έχουν οι καταναλωτές κάθε φορά. Συμμετοχή όλων των εμπλεκόμενων φορέων. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, νομίζω, από την δική μου διάλεξη. Αυτό που θα ήθελα να σας μείνει, ότι πρέπει να βάζουμε μέσα στο διάλογο όσο το δυνατόν περισσότερους εμπλεκόμενους φορείς, ώστε να μετατρέψουμε αυτά τα δεδομένα σε δράση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί μπορούσα να ρωτήσετε τη Σεβερτζίδου, είναι κοντά. Πολύ τη Χριστίνα. Εδώ θα ήθελα θα ήθελε κάποιος, ειδικά από τον αγροτικό συνεταιρισμό, να κάνει κάποια ερώτηση ίσως, ή να κάνω εγώ κάτι που έχω στο μυαλό μου. Κύριε Βασίλη, μήπως? Είναι ο πρόεδρος του αγροτικού συνεταιρισμού εδώ. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία, τοποθέτηση.
Δηλαδή χρειάζεται ένα δίδακτο, τρίδευτο, ας πούμε, περισσότερο. Φανταστείτε ότι αυτό είναι μάθημα εξαμήνου, ας πούμε. Εγώ να κάνω κάποιες απλές ερωτήσεις. Είπατε μερικά πράγματα τέλεια, ας πούμε, βάλατε τα... Δεν έχω να πω κάποια πράγματα, αλλά δεν ξέρω τώρα τι... Ωραία. Έχω σημειώσει κάποιες ερωτήσεις, οι οποίες είναι λίγο πιο απλές. Δεν ξέρω άμα επιτρέπετε να τις κάνω. Η αλήθεια είναι ότι εγώ θέλω να ρωτήσω, σαν Νίκος λίγο έτσι, αξίζει να υπάρχουν συνεταιρισμοί, έχει μέλλον, οι συνεταιρισμοί, ας πούμε, οι αγροτικοί συνεταιρισμοί έχουν μέλλον. Αξίζει κάποιος να δραστηριοποιηθεί και να κάνει κάτι με την παραγωγή του, με τις καλλιέργειές του μέσω συνεταιρισμού. Φυσικά και αξίζει. Δεν ξέρω να πούμε, ναι. Φυσικά και αξίζει. Μιλάμε για ένα συλλογικό σχήμα. Ο συνεταιρισμός δεν είναι κάτι παραπάνω από ένα συλλογικό σχήμα. Το θέμα είναι να λειτουργεί σωστά. Και πώς θα λειτουργήσει σωστά? Καλά, αυτό είναι ένας διάλογος τεράστιος και ατέλειωτος, αλλά αν τεθούν σαφείς στόχοι από την αρχή, αν πάνε όλοι με τις ίδιες προθέσεις, να το πω έτσι, μπορεί να λειτουργήσει και σωστά. Υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα βιώσιμων συνεταιρισμών. Σωστά. Και τις ίδιες αξίες, επίσης, σωστό. Να μοιράζονται τις ίδιες αξίες, τα ίδια πιστεύω. Είναι όπως γίνεται με οποιαδήποτε... Φαντάζομαι και από την πολιτεία, είτε είναι κάποιος ιδιώτης, είναι κάποιο σχήμα συνεταιριστικό, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, έτσι. Σίγουρα. Να μην προωθείτε κάτι περισσότερο και κάτι λιγότερο, φαντάζομαι. Σίγουρα. Γιατί φαντάζομαι και οι κατευθύνσεις γενικότερα παίζουν ρόλο. Άρα ουσιαστικά στην Ελλάδα μας λέτε ότι αξίζει κάποιος να ασχοληθεί με την παραγωγή, διάθεση αγροτικών προϊόντων. Φυσικά και αξίζει. Γενικά και από την κοινή αγροτική πολιτική, γενικά και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχει η πρόθεση να στηριχθούν συλλογικά σχήματα. Είτε αυτά είναι ομάδες παραγωγών, είτε αυτά είναι συνεταιρισμοί. Συγγνώμη, αυτό βλέπουμε ότι, για παράδειγμα, οι επιδοτήσεις έχουν σταματήσει. Υπάρχει μεγάλο πρόβλημα εκεί. Τώρα με πας αλλού. Τώρα ανοίγεις πάρα πολλά θέματα. Απλά επειδή είπατε ότι η Ευρώπη βοηθάει, εδώ βλέπω ότι κάποιος από μόνος δεν βοηθάει. Σου λέω ότι μέσω της κοινής αγροτικής πολιτικής υπάρχει η δυνατότητα να στηριχθούν αυτά τα σχήματα. Δηλαδή οι συνεργασίες, οι συλλογικότητες, όλο αυτό. Οπότε ναι, μπορεί να λειτουργήσει κάτι τέτοιο και υπάρχουν βιώσιμα συλλογικά σχήματα και συνεταιρισμοί. Επομένως, φυσικά, αν υπάρχουν σαφείς στόχοι, μπορεί να λειτουργήσει κάτι τέτοιο. Κύριε Πρόεδρε, γίνεται. Ναι. Έχει διαφορά το να κάνει ένα συνεταιρισμό, όπως έχουν ούτως ή άλλως, ο οποίος δεν έχει καμία εμπορική δραστηριότητα. Δηλαδή, μια ομάδα παραγωγών με 5 άτομα που μπορούν να ελέγχουν και να έχουν την ειδική προλογική στην ομάδα παραγωγών και πρόσβαση σε ειδική. Μπορείς να το κάνεις, απλά είναι πολύ πιο εύκολο, ας πούμε, όταν έχεις ένα συνεταιρισμό, να βγάλεις ένα κοινό brand, για παράδειγμα, για τα προϊόντα σου. Όχι, ναι, καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω. Εξαρτάται από τις δυνατότητες και από τους στόχους που έχει κάθε περιοχή και κάθε ομάδα παραγωγών είτε συνεταιρισμός αντίστοιχα. Και από τη δυναμική που έχει και από το πού θέλουν να το πάνε. Ποιες είναι οι καλλιέργειες που μπορούν να στηριχθούν. Υπάρχει, ας πούμε, στόχευση για διεθνές εμπόριο των προϊόντων, για εξαγωγή, για μαζική παραγωγή και εξαγωγή. Οπότε πρέπει να τεθούν πολύ συγκεκριμένοι και σαφείς στόχοι από την αρχή. Τώρα, είναι πολύ ωραία η ερώτηση αυτή, απλά είναι και πολύ γενική. Δηλαδή, πρέπει να το δούμε πολύ συγκεκριμένα και στοχευμένα για να σας δώσω απαντήσεις. Είναι ένας κύκλος, δυστυχώς, τα πράγματα. Ναι. Οι συνεταιρισμοί είναι οικονομικά όργανα. Σαν οικονομικά όργανα για να πάνε μπροστά πρέπει να έχουν μια οικονομική ευρωστία. Στήριξη. Ναι. Για να έχουν οικονομική ευρωστία πρέπει να έχουν χρηματοδότηση ή χρηματοδότηση που δεν υπάρχει στην Ελλάδα για καμιά δουλειά σήμερα, απώλεια των μνημονίων, ή να έχουν οικονομική δύναμη τα μέλη, τα οποία μας έχουν χρεοκοπήσει και όχι τυχαία. Άρα ξαναγυρνάμε ότι δεν μπορούμε να κάνουμε συνεταιρισμό γιατί είμαστε χρεοκοπημένοι. Ναι. Αυτή η χρεοκοπία μας οδηγεί σε περαιτέρω χρεοκοπία. Άρα αυτό το συστημική συμμετοχική προσέγγιση, και έφυγε ο Δήμαρχος, αλλά είναι τα παιδιά από εδώ, μαζί με τους επαγγελματίες και οι συνεταιρισμοί, μπορούν να κάνουν
ειδικά στην επανομή, παιδιά, αν υπάρχει χρόνος μετά, πολύ μεγάλη δουλειά και να ξετσιμπιαστούμε τα πανομήτρικα. Να ξετσιμπιαστούμε όλοι. Υπάρχουν δύο ζητήματα που πάρα πολύ σύντομα μπορώ να θίξω ακριβώς πάνω σε αυτό που λέτε. Συμφωνώ. Λοιπόν, αρχικά είναι το θέμα της νοοτροπίας. Πολύ σημαντικό, έτσι. Γιατί κοινωνιολογικά το δούμε ακόμα και το σκεπτικό που ταιριάζει και με την προηγούμενη ομιλία αυτό. Έχουμε τη λογική ότι, μωρέ, τώρα πού να πάω να μπλέξω στο συνεταιρισμό, άντε είναι όλοι κλέφτες. Ο πρόεδρος τότε είχε κάνει αρπαχτή. Γιατί κάποτε μπορεί όντως να συνέβη αυτό. Και όντως έχουν γίνει εγκλήματα, έτσι. Ναι, δεν θέλω να σας τα παρουσιάσω όλα ρόδινα, υπάρχουν και αυτά. Η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ναι. Όντως, γι' αυτό ο συνεταιρισμός λιδωρήθηκε στην Ελλάδα, γιατί όταν ακούσει συνεταιρισμός, σου έρχεται κατευθείαν η κλεψιά και οτιδήποτε. Ναι, ισχύει αυτό, ισχύει. Το δεύτερο που έρχεται σαν απάντηση του πρώτου είναι το κομμάτι της εκπαίδευσης. Αν εκπαιδεύσουμε τους παραγωγούς, αν τους δείξουμε το σωστό δρόμο, αν τους ανοίξουμε τα μάτια και τους πούμε 1, 2, 3 πράγματα, υπάρχει ένα πρωτόκολλο, μπορείς να το ακολουθήσεις και θα έχεις επιτυχημένα αποτελέσματα, μπορεί να λειτουργήσει. Γιατί και η μημάθεια παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, δυστυχώς. Αυτό που λένε ότι εγώ τα ξέρω όλα, δεν χρειάζεται να μάθω κάτι, δεν χρειάζεται να πάω στη συγκεκριμένη μερίδα, δεν χρειάζεται να ακούσω τι θα μου πούνε, τα ξέρω. Αυτό που ακούσαμε στην προηγούμενη ομιλία. Ναι, πάλι ταιριάζει ακριβώς και με αυτό. Οπότε. Ωραία. Σίγουρα και αυτό που θέλω απλά να προσθέσω και να κλείσουμε αυτό το κομμάτι είναι το ότι θα πρέπει και η πολιτεία οπωσδήποτε να μην δώσει δύο κατευθύνσεις. Δηλαδή, για παράδειγμα, όταν παράγονται κάποια προϊόντα στη δική μας χώρα, από δικούς μας παραγωγούς, για να θέλει και ένας παραγωγός να μάθει να εξελιχθεί κτλ., για να μην τους βάζουμε όλους στο ίδιο καζάνι, πρέπει να έχει και κίνητρα. Το να μάθει και να εξελίξει και την παραγωγή του και την ποικιλία βάζει και ακόμα και το πώς το συντηρεί, πώς το ραντίζει, πώς το λιπαίνει κτλ., έχει να κάνει και το κατά πόσο αξίζει αυτό. Για παράδειγμα, από ό,τι μου έλεγε ο πρόεδρος σε παλαιότερη συζήτηση που είχαμε του συνεταιρισμού, υπάρχουν προϊόντα τα οποία είναι ουσιαστικά καλλιεργημένα με λίπανση είτε με ραντίσματα τα οποία δεν είναι αποδεκτά στην Ελλάδα, απαγορεύονται για παράδειγμα, και εισάγονται από άλλες χώρες, για παράδειγμα Τουρκία, νομίζω μου είχε πει, τα οποία έρχονται στα ράφια μας πολύ πιο φτηνά, άρα ουσιαστικά όλος αυτός ο κύκλος χαλάει. Και μετά ξεκινάει, είναι αυτό που είπατε, η προθυμία για προϊόν. Θέλω να πάρω το βιολογικό, το οποίο είναι του αγροτικού συνεταιρισμού, για παράδειγμα, ή θέλω να πάρω κάτι που είναι πιο φτηνό και είναι εισαγωγής κτλ. Εδώ θα κάνω μια παρέμβαση και θα διαφωνήσω λίγο όσον αφορά την Porsche, γιατί με αυτοκίνητο Fiat ή με Porsche πηγαίνω εκεί που θέλω. Είναι διαφορετικό απλά. Ναι. Όμως οι άνθρωποι δεν είναι δύο ταχυτήτων στη διαβίωσή τους. Άρα ουσιαστικά αυτός που θα μπορεί να φάει το βιολογικό και θα έχει χρήματα γιατί είναι πιο ακριβό, το ίδιο θα πρέπει να φάει και κάποιος που δεν έχει χρήματα. Άρα η υγεία δεν υπάρχει δύο ταχύτητες στην υγεία, είτε στη διαβίωση των ανθρώπων. Πρέπει να έχουν τα ίδια δικαιώματα. Αυτό μόνο. Οπότε η προθυμία, προφανώς κανένας δεν θέλει να φάει ένα υποδιέστερο προϊόν το οποίο είναι, για παράδειγμα, ψεκασμένο. Θέλουν όλοι το καλύτερο για τον εαυτό τους. Θα πάρω μία παράμετρο σε αυτό εδώ. Μπορώ. Είναι σίγουρο ότι ο κόσμος για το παιδί του θέλει να αγοράσει το καλύτερο προϊόν και για τον εαυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πραγματικά, επειδή έχω ακούσει την ιστορία του Στέριου, την περίπτωση του χωριού αυτού που σας μίλησε της Καλαμιάς είναι μια πολύ περίπτωση για παράδειγμα προς μίμηση. Αυτό σημαίνει ότι και εμείς μπορούμε να κερδίσουμε το οτιδήποτε μας απασχολεί όσον αφορά όταν σκεφτόμαστε ότι καταπατώνται τα δικαιώματά μας, της περιοχής μας, των ιδιοκτησιών μας, ας το πούμε έτσι, αλλά για το κοινό καλό, το πω. Δηλαδή, ουσιαστικά το αποτέλεσμα αυτής της κατάστασης ήταν να αποφευθεί η εγκατάσταση ενός μεγάλου φωτοβολταϊκού πάρκου στα όρια μιας κοινότητας, η οποία πραγματικά κατέστρεφε εκτάσεις καλλιεργήσιμες, κατέστρεφε ουσιαστικά
όλη την παραγωγή της περιοχής, γιατί όπως γνωρίζουμε η περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας είναι από τους πυρήνες της παραγωγής σε πολλά προϊόντα. Το αποτέλεσμα ήταν ότι κάποιος, θα το πω εγώ γιατί μόνος δεν μπορεί να το πει, κάποιος απλός δικηγόρος πάλεψε ενάντια σε κάποιον πολύ μεγάλο. Σε κάποιον ο οποίος μπορεί να φανταστείτε ονόματα που θέλει να φτιάξει ένα μεγάλο φωτοβολταϊκό πάρκο. Και κερδίσαν. Κέρδισε δηλαδή αυτή τη στιγμή ο λαός, οι κάτοικοι και τους εκπροσώπησε κάποιος ο οποίος τους πίστεψε, δεν έβαλε μπροστά τα χρήματα, δεν έβαλε γιατί οι άνθρωποι προφανώς δεν είχαν την οικονομική δυνατότητα για να πάρουν για να μπορέσουν να παλέψουν απέναντι σε ένα τέτοιο μεγαθύριο και στην πραγματικότητα το έκανε από την καρδιά του. Νίκο, να βρίσκεται τους ανθρώπους. Μισό λεπτό, σε αυτό πάνω που λες. Για να το συνδέσουμε και λιγάκι. Δεν πάλεψε μόνος του. Συνεργάστηκε με κάποιους συναδέλφους από την Αθήνα που ήταν ίσως και πιο εξειδικευμένοι με αυτό. Στο ίδιο το γραφείο έγινε μια πολύ καλή προσπάθεια, δημιουργήθηκε μια ομάδα όμως, γιατί ο Στέλιος όσο και να ήθελε, δεν θα είχε το χρόνο. Δηλαδή, αν είναι να βγει κάτι από αυτή την ημερίδα, ας βγει ότι η συνεργασία μεταξύ ανθρώπων, εργαζόμενων, επιστημόνων, καλλιτεχνών, δίνει πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Το σημαντικότερο είναι ότι αποκτάμε ιδιότητες τις οποίες δεν τις έχουμε. Δεν τις έχουμε, άρα τις αποκτούμε. Άρα τι κάνουμε, γινόμαστε πιο αποτελεσματικοί, πολύ πιο γρήγορα και τα αποτελέσματα καμιά φορά είναι αυτό. Δηλαδή, απέναντι στα μεγαθύρια που εξυπηρετούν συγκεκριμένα συμφέροντα, εξαγοράζοντας με τον ένα με τον άλλο τρόπο μικρές κοινωνίες, μην τους ενδιαφέροντας τι έπεται μετά. Γιατί αν πάει και ανοίξει τόσο πολύ η συζήτηση, το τι θα αφήσει πίσω του αυτό το έργο στη συγκεκριμένη περιοχή, καλύτερα θα πρέπει να γίνουν ομιλίες επί ομιλιών ημερίδων. Το point είναι ότι δεν ξύπνησε μια μέρα μόνος του, πήγε στο εφετείο και είπε «Γεια σας, παιδιά». Σωστό. Καλή διόρθωση. Ναι. Έτσι. Σωστά. Ο Στέλιος Κατσέλας ήταν ο δικηγόρος που... Ήταν όλη η ομάδα, αυτό ανέφερε τώρα ο Θανάσης, ότι ουσιαστικά το σημαντικό. Αυτό που πρέπει να κάνουμε εμείς για αυτόν τον άνθρωπο που στείλουν στα ποδάρια είναι αυτό. Μπράβο, κύριε. Αυτό όλη την ομάδα του. Αυτό που ήθελα να τονίσω, Θανάση, ήταν πολύ σημαντικό και η παράληψή μου. Ναι, μπράβο στο Στέργιο, αλλά αν δεν είχε ανθρώπους, συναδέλφους του, να συνεργαστεί, η πραγματικότητα θα ήταν διαφορετική το αποτέλεσμα. Αυτό τώρα ήταν η αφορμή. Προχθές μάλιστα με πήρε ένας συνάδελφος από την Τρίπολη, αν θυμάμαι σωστά. Ζήτησε τις αποφάσεις. Ουσιαστικά είναι δύο αποφάσεις, η 376 του 23 και 12 του 25, που έγιναν πιλότη για πολλές παρεμφερείς περιπτώσεις. Το σκεπτικό αυτών των αποφάσεων ήταν το εξής, ότι δεν μπορεί κανένα έργο, ακόμα και μεσαίας όχλησης, σε ζώνη μικρότερη των 500 μέτρων από έναν τοπικό οικισμό. Με λίγα λόγια, δεν μπορούν να είναι στην αυλή του χωριού μας, να το πούμε έτσι απλά. Εκείνο το έργο που προοριζόταν για να εγκατασταθεί με την τελευταία αυλή να απέχει 6 μέτρα από το πάρκο. Γύρω-γύρω, περιμετρικά, και μιλάμε για ένα χωριό το οποίο έχει έκταση 300 τετραγωνικά στρέμματα και το πάρκο θα γινόταν σε 700 στρέμματα. Δηλαδή στην πλάτη του χωριού, ένα βουνό, ουσιαστικά μια μεγάλη πλαγιά, θα ήταν στην πλάτη του χωριού. Αυτό άνοιξε το δρόμο. Αυτό που εννοώ, εκτός από την κουβέντα και την έναρξη της διαφανούς διαδικασίας σε επίπεδο τοπικής κοινωνίας, που ξεκίνησε μετά από αυτό και για τα ανταποδοτικά που ανέφερα κλπ. Ήταν το ένα σκέλος. Το άλλο σκέλος ήταν ότι κατέστη δυνατό και εφικτό και ουσιαστικά αντέστρεψε το κλίμα που είχε δημιουργηθεί μέχρι τότε, έτσι ώστε και οι άλλες τοπικές κοινότητες να πάρουν σειρά. Και από μόνο του ήταν ένας αποτρεπτικός παράγοντας για τα δίπλα χωριά, στα οποία αποσύρθηκαν από μόνες τους οι εταιρείες μετά την έκδοση αυτής της απόφασης. Άρα θέλω να πω ότι αυτό όταν ανοίγει το δρόμο και σε εθνικό επίπεδο, γιατί ξαναλέω, επειδή με τον συνάδελφο που είναι αρκετά εξειδικευμένος στην Αθήνα,
την έχει κάνει σημαία αυτή την απόφαση μετά από αυτό. Την προτάσει παντού με λίγα λόγια, που ήταν πολύ ενδιαφέρον το σκεπτικό της και που στην Ελλάδα, έτσι όπως είναι τα μορφώματα στις τοπικές κοινωνίες, ουσιαστικά οι περισσότερες τοπικές κοινότητες είναι αναγνωρισμένες και προϋφιστάμενες του 1923, άρα τις πιάνει όλες με λίγα λόγια. Ήταν ένα παράδειγμα που, όπως λένε και τα παιδιά εδώ πέρα, από το πουθενά και από μια ομάδα η οποία δεν λαδώθηκε, είπε ότι πάμε να το κάνουμε, είπε ότι μπορεί αυτοί να φάνε, γιατί αυτοί ως τώρα έχουν φάει κοντά στα 300 χιλιάρικα η άλλη πλευρά, η αντίδικη πλευρά έχω ακούσει. Αυτοί έφαγαν 30 σε 3 δικηγόρους. Επομένως, βλέπουμε όμως ότι ακόμα και αυτό, και εννοείται και έχοντας και γενναίους δικαστές απέναντι, έτσι, γιατί δεν βάζει ο καθένας πλάτη σε τέτοια ζητήματα, είναι πολύ σημαντικό επίσης. Βλέπουμε ότι τελικά τίποτα δεν είναι αδύνατο. Ακόμα και σε τόσο υψηλά συμφέροντα, ακόμα και σε ζητήματα τα οποία αρχίζουν και σοβαρεύουν τα ποσά κατ' επέκταση και η πίεση σε πάρα πολλά πράγματα. Άρα θεωρώ ότι σε μικρότερα ζητήματα, αν θέλετε, είναι ακόμα πιο εφικτό να ανοίξουμε την κουβέντα για τέτοιες ενέργειες. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά και πάλι μπράβο. Εγώ θα ήθελα να... Αυτές ήταν τα 3 σκέλη που αναλύσαμε σήμερα. Ήταν η εργασία, η συνεργασία που πρέπει να έχουμε και η κοινωνική συνείδηση, που όντως είναι η κοινωνική συνείδηση, όπως καταλάβατε. Άρα, αυτό που έχω να πω είναι να μην φοβάται κανένας. Όλοι μαζί είναι η λύση. Δεν γίνεται κανένας μόνος του να καταφέρει τίποτα σχεδόν. Τίποτα. Δηλαδή, ένα τραπέζι να πρέπει να μετακινήσουμε, πρέπει να υπάρχουν 2 άτομα. Από το πιο απλό μέχρι το πιο δύσκολο. Ακόμα και στην ψυχολογική στήριξη, ακόμα και στη συμπόνια, ακόμα και στην δραστηριότητα την επαγγελματική, θα πω, μη φοβάστε να συνεργάζεστε. Μπορεί 1 να μην καθίσει, 2 να μην καθίσει, αλλά και να απογοητευτείτε, και όπως και εγώ το έχω περάσει πάρα πολύ αυτό, έχω απογοητευτεί με συνεργασίες που έχω κάνει, αλλά μέσα από όλες αυτές τις διαδικασίες, με τα βιώματα αυτά, βρίσκεις στο τέλος και εσύ γίνεσαι πιο έμπειρος, οπότε και οι επιλογές σου σε συνεργάτες, σε φίλους είναι πιο όριμες, άρα κάποια στιγμή τα καταφέρνεις. Και προφανώς το πιο σημαντικό, ειδικά στις ημέρες μας, είναι η συλλογικότητα, αφού είμαστε και στο Σύλλογο Επαγγελματιών, είναι η συλλογικότητα να παλέψουμε για αυτά τα οποία είναι δίκαια για να ζήσουμε. Πού να παλέψουμε? Ναι, θα παλέψουμε απέναντι στην πολιτεία, απέναντι στους μεγάλους, απέναντι σε οτιδήποτε. Και αυτό που έχω να πω είναι ότι θέλω, σαν Σύλλογος Επαγγελματιών, να εκφράσω τη συμπαράστασή μας στους αγρότες, γιατί και αυτοί οι επαγγελματίες είναι, και έχουν κάποια κινητοποίηση. Θέλω λίγο να μας πούνε από το συνεταιρισμό ακριβώς, γιατί θέλουν να συμμετέχουμε κι εμείς με στάση εργασίας στα καταστήματά μας, συγκεκριμένες μέρες, συγκεκριμένη μέρα κτλ. Θέλω λιγάκι να μας το πει ο κύριος Βασίλης Μαυρουσκάς, να μας το πει, δεν πειράζει, εσείς να μας το πείτε, γιατί δεν ξέρω λεπτομέρειες. Αλλά εγώ σαν πρόεδρος του Συλλόγου έχω να πω ότι είμαστε σύμφωνοι σαν Διοικητικό Συμβούλιο να μπορέσουμε να στηρίξουμε με στάση εργασίας για μέρα, για μέρες, ό,τι χρειάζεστε, θα μας πείτε τώρα εσείς. Έπρεπε να το πει ο πρόεδρος, αλλά ο πρόεδρος είναι ο γνωστός πρόεδρος. Καλησπέρα, θέλω να δώσω συγχαρητήρια και στους 3 ομιλητές. Φυσικά και εσάς, παιδιά, μακάρι τέτοιες συγκεντρώσεις να γίνονται πολύ συχνά και να έχει κόσμο. Επίσης, ο Αντιδήμαρχος Πολιτισμού, Αθλητισμού και Νεολαίας θέλει κάποιος να τοποθετηθεί πάνω σε κάτι ειδικά σε αυτό. Του πολιτισμού δεν μπορεί να φαντάζομαι, του περιβάλλοντος του πρασίνου όχι, τεχνικών υπηρεσιών έρχεται. Καλησπέρα σας. Άκουσα με πολύ προσοχή όλα αυτά που είπε τα παιδιά και
Ας ξεκινήσω λίγο από το πρώτο θέμα όσον αφορά την εργασία. Εγώ είμαι μηχανικός μηχανικός. Αυτά που προανέφερε ο κύριος στην πρώτη συζήτηση, τα έχω ζήσει. Σπούδασα στο εξωτερικό, ήρθα εδώ, τα πράγματα δεν είναι δύσκολα. Φάγαμε μια κρίση το 10, φάγαμε μια κρίση το 16, μια άλλη κρίση με τον κορονοϊό. Πολλές φορές σκέφτηκα να φύγω. Και το λέω για τα παιδιά και τους γιους μου που επάνω γελάνε τώρα, με βλέπουν. Κάποιος πρέπει να μείνει εδώ και να παλέψει. Εσείς στην νεολαία, οι νέοι άνθρωποι που θα έρθετε και θα αναλάβετε τα ενία. Το κακό είναι ότι αυτό το παλιό μυαλό που υπήρχε, αυτές οι αντιλήψεις, δεν άφησαν και τη δική μας γενιά, η οποία πέρασε μέσα από αυτές τις κρίσεις, η οποία μας έχει κάνει πολύ μεγάλη δουλειά. Δηλαδή, το χρήμα το οποίο κυκλοφορούσε στα χρόνια του μπαμπά μου, όταν ήταν στη δική μου ηλικία, και των πατεράδων μας, που οι άνθρωποι δουλεύαν, δεν μπορεί να πει κανείς ότι δουλεύαν και βγάζαν. Εμείς δουλεύουμε και δεν βγάζουμε. Και ακούω περιπτώσεις συναδέλφων και φίλων που είναι στο εξωτερικό, είναι και έχουν. Αλλά ξέρετε κάτι. Εγώ επειδή έχω ζήσει έξω 4 χρόνια στο εξωτερικό. Δεν υπάρχει σαν την πατρίδα, σαν την Ελλάδα δεν υπάρχει μέσα. Όπου και να πάτε, ό,τι και να κάνετε, θα βρείτε καλύτερες απόλαβες, μισθούς. Αλλά δεν θα υπάρχει κάτι να σας λείπει. Όχι ότι εγώ δεν το σκέφτηκα να φύγω, δεν σας κρύβω ότι και εγώ το 2010-2011 με την κρίση είχα 95% πτώση του τζίρο και ο Θεός ξέρει πώς κατάφερα να κρατήσω την επιχείρησή μου εδώ. Βοήθεια από το κράτος δεν υπάρχει. Καλά τα λέμε, αλλά επί της ουσίας, γιατί και αυτό που τραβάνε οι αγρότες και για τους συνεταιρισμούς έχουν μια άποψη, είναι έτσι όπως τα περιέγραψαν τα παιδιά. Θα πρέπει λοιπόν, ό,τι επάγγελμα και να κάνετε, θα πρέπει αυτό που λέω και στα παιδιά μου είναι κοιτάξτε να κάνετε κάτι που σας αρέσει και το αγαπάτε. Όσο πιο πολύ το αγαπάτε, τόσο πιο ευτυχισμένοι θα είστε. Άρα, έχετε περισσότερες πιθανότητες να κάνετε κάτι το οποίο μπορεί να σας αποφέρει κάτι καλύτερο από αυτό που θα κάνατε. Δηλαδή, μπορεί να κάνετε μια δουλειά που δεν σας αρέσει. Δεν θα είστε ευτυχισμένοι. Τώρα, όσον αφορά λίγο το κομμάτι των αγροτών που αναφέρατε πριν, εγώ δεν είμαι αγρότης. Αλλά βλέπω τι γίνεται και πώς κινείται όλη η κατάσταση. Ποτέ δεν μπόρεσα να καταλάβω. Βλέπω ότι κάτι γίνεται, κάτι πάει στραβά. Προηγουμένως που λέγατε τα κνίδια, 2 ευρώ στο χωράφι, 4 και 5 ευρώ. Υπάρχει ένας λόγος. Καταστρέψαν τους συνεταιρισμούς, γιατί προχθές είχα μια κουβέντα με κάποιον από τον αγροτικό χώρο, τον αγροτικό τομέα. Ναι, αν δεν υπάρχει κάποιος που το οργανώσει να πάρει, γιατί χωρίς συνεταιρισμό, χωρίς μια ομάδα αγροτών, δεν υπάρχει δύναμη και την αγορά την ελέγχει άλλος. Το κακό είναι ότι υπήρχαν αυτές οι αντιλήψεις που ανέφερε εδώ η κύρια από το πάνελ και οι κυρίες, ότι ναι, όποιος ήταν πρόεδρος θα έπαιρνε. Ναι, και αυτό που είπα προηγουμένως που συζητούσαμε, ναι, ο πρόεδρος του συνεταιρισμού έγινε βουλευτής. Αυτά πρέπει να τα ξεπεράσουμε όμως. Πρέπει να φτάσουμε στο σήμερα να σκεφτούμε ποιο είναι το καλό στο κοινό. Γιατί μέσα από αυτό και εμείς θα έχουμε όφελος. Θα πρέπει να γίνει αυτό που είπε προηγουμένως ο Βασίλης. Ναι, εγώ είμαι ανοιχτός. Να κάτσουμε να κάνουμε μια συνάντηση. Εσείς έχετε μια άποψη, να το συζητήσουμε. Να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Και όχι μόνο το είπαμε εδώ και να φύγουμε. Εντάξει, το είπαμε, δεν έγινε κάτι. Εντάξει, έτσι θα ξεχαστεί. Έτσι υπόθηκε, έτσι θα ξεχαστεί. Έλατε να κάνουμε μια συνάντηση, να δούμε πώς μπορεί να γίνει αυτό και να ξεκινήσουμε τα πρώτα βήματα. Πώς μπορεί να πάρει σάρκα και οστά. Εγώ μηχανικός είμαι, για τα αυτοκινητικά που λέγατε. Εγώ μηχανικός είμαι. Και έχω τσουφτεί τα αυτοκινητικά. Ναι, καλά κάνατε. Δεν θα έπαιρνε σε δικασία ποτέ να πάω να κάνω 700 στράμματα αυτοκινητικά, δεν πεσάνε χωρίς 300. Το καταπίνει το ποσό. Μόνο την αλλαγή του μικροκλίματος που κάνει, που αυτά, εντάξει, η κάθε πλευρά πολλές φορές. Γιατί άμα θα ακούσετε τις ημερίδες, ανάλογα τι συμφέροντα εξυπηρετούν και ανάλογα παρουσιάζουν και το ωφέλη. Τώρα, για να κλείνοντας, εγώ είμαι ανοιχτός σε αυτό που είπατε για να επιστρέψω λίγο στην κουβέντα πίσω. Με τον πρόεδρο, γελάτε σε επαφή να το κάνετε. Ναι, όποιος είναι. Ναι, όποιος είναι, εγώ είμαι ανοιχτός να κάνω μια συνάντηση και να δούμε. Από κάπου να ξεκινήσουμε αυτά. Καθόμαστε, βλέπουμε τι πρέπει να γίνει και να το κάνουμε βήμα-βήμα.
Ναι, γιατί προκοπούμε, δεν έχει δηλαδή. Εγώ αυτό θα. Εγώ είμαι 60 χρονών και ψάχνω δουλειά. Εγώ βλέπω έκανες μία ανάρτηση για πώς το έκανες τα σκουλίκια και τα βαμπούνια που θα τρώμε. Γιατί σίγουρα παλιά, ναι. Όχι, δεν έχει. Την είδα πρόσφατα την είδα. Έτσι. Δεν θέλουμε να φτάσουμε. Εκεί φτάνουμε. Δεν θέλουμε να φτάσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Για τον αγροτικό θετικός, έχετε δύο αυτή τη στιγμή, είναι η Χριστίνα και είναι μαζί μας και ο Λεωνίδας, ο Κυριάκος, ο οποίος είναι και αυτός διδάκτορ και ερευνητής σε άλλο τομέα. Ναι, ο Λεωνίδας αυτός εκεί. Πάλι στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, στον αγροτικό τομέα, στη γεωπονία. Οπότε, αν θέλετε, μόλις κλείσουμε αυτή τη συζήτηση, μπορείτε να επικοινωνήσετε για περαιτέρω διαδικασίες ή οτιδήποτε, για να πάρετε κι εσείς. Γιατί, ειδικά, ας πούμε, η Χριστίνα που το γνωρίζω, ασχολείται με συνεργατικά σχήματα, είναι ακριβώς ο κλάδος της. Για να ξεκινήσει, πρέπει να είστε κι εσείς σαν επαγγελματίες κατευθείαν από την αρχή. Και να είμαστε, εντάξει. Και εγώ βάζω τον εαυτό μου. Ναι. Εντάξει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω πήγε αρκετά καλά και θα υποσχόμαστε σε κάτι επόμενο. Όποιος θέλει να λάβει βεβαίως παρακολούθηση της ημερίδας, να δώσει στην Όλγα τη Στόικου το email του, ώστε να του στείλουμε στο email τη βεβαίωση παρακολούθησης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι.